ξεφάντωση και βράδιασε η ώρα και καθενής στο σπίτι του επήγε εκεί στη χώρα κι ο ρήγας βάνει λογισμό, πολλά βαθιά το βάνει, ήτανε κι ο τραγουδιστής, συνύχτας δεν φανεί και μάλλον τρόπο βάλθηκε ποιος είναι να κατέχει κι ώστε να μάθει και να δει μεγάλη έννοια έχει και καράζει μια αργατινή 10 από την αυλή του όπου πλέρονουνε καλά να βαλέπουν το κορμί του. Λέγει του παιδιά στετάρματα πως τα και μην μιλείτε κι άμετε σε παράγουστα κρουφά και φυλακτείτε.